Η Βάσκη βλέπετε τώρα πια όσο κυλάει ο χρόνος. Κλείνουν το ένα και πιο πίσω. Καλή προσπάθεια από τον Γιάγια Τουρέ, ο οποίος θα κάνει το σουτ συρτό, εκπληκτικό γκολ από τον Γιάγια Τουρέ στο 31. 1-1. Κεντρικός αμυντικός της Μπαρσελόνα απόψε ο Γιάγια Τουρέ. Έκανε εξαιρετική ατομική προσπάθεια, έφτασε στη μεγάλη περιοχή και με ένα πολύ δυνατό ξαφνικό συρτό σουτ στην αριστερή γωνία ευνηδίασε τον Γκόρκα Ρεαθόθ και δίνει την ευκαιρία στους Μπλαουγκράνα να πανηγυρίσουν το 1-1. Έπεσαν και αντικείμενα εκεί προς τους παίκτες της Μπαρσελόνα στους πανηγυρισμούς. Ισοφάριση για την Μπαρσελόνα στο δεύτερο καλό σουτ που δοκίμασε απόψε. Γκολ που ανήκει ολοκληρωτικά στο Γιάγια Τουρέ. Κοιτάξτε και πάλι από πού ξεκινά την προσπάθειά του. Αποφεύγει δύο αντιπάλους του. Αποφεύγει έναν τρίτο και κάνει ένα δυνατό σουτ το οποίο δεν περιμένει ο Γκόρκα. Χαμηλά η μπάλα στην αριστερή γωνία. Σουτ ακριβίας από τον Γιάγια Τουρέ. 1-1. Βρήκε και η μπάλα στον Ποδίτο Αμαρεβιέτα. Είναι η σειρά των φίλων.